Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί ορισμένα ονόματα από την αρχαιότητα επιμένουν να επιστρέφουν ξανά και ξανά? Γιατί ο Ερμής Τρισμέγιστος εμφανίζεται ταυτόχρονα στη φιλοσοφία, τη θρησκεία, την αλχημία και τη σύγχρονη πνευματικότητα? Και αν δεν πρόκειται για μύθο, αλλά για έναν τρόπο να κατανοήσουμε την ίδια την πραγματικότητα. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον ερμητισμό και τον Ερμή Τρισμέγιστο, όχι ως ιστορικό πρόσωπο ή θεότητα, αλλά ως μια βαθιά φιλοσοφική παράδοση που προσπαθεί να απαντήσει στο πιο θεμελιώδες ερώτημα. Ποια είναι η σχέση ανάμεσα στον άνθρωπο, το σύμπαν και τη συνείδηση? Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί θα δούμε γιατί αυτή η αρχαία διδασκαλία δεν μιλά απλώς για το παρελθόν, αλλά αγγίζει άμεσα τον τρόπο που βιώνουμε τη ζωή μας σήμερα. Ο ερμητισμός δεν είναι μια συλλογή από μυστικές τεχνικές, ούτε ένα σύστημα μαγικών υποσχέσεων. Είναι μια εσωτερική χαρτογράφηση της πραγματικότητας, μια προσπάθεια να κατανοήσουμε πώς το μικρό αντανακλά το μεγάλο και πώς ο εσωτερικός μας κόσμος συνδέεται με τον κόσμο που αντιλαμβανόμαστε ως έξω. Σε αυτό το επεισόδιο θα ξετυλίξουμε προσεκτικά αυτό το νήμα, αποφεύγοντας τους μύθους και τις υπεραπλουστεύσεις για να πλησιάσουμε τον Ερμή εκεί που πραγματικά ανήκει, στο σημείο όπου η φιλοσοφία συναντά την αυτογνωσία. Ας ξεκινήσουμε. Όταν ακούμε το όνομα Ερμής Τρισμέγιστος, η πρώτη παγίδα είναι να προσπαθήσουμε να τον φανταστούμε σαν ένα συγκεκριμένο πρόσωπο, έναν σοφό, έναν προφήτη, έναν αρχαίο δάσκαλο που έζησε κάποτε σε έναν τόπο και σε μια εποχή. Όμως ο Ερμής δεν χωρά εύκολα σε τέτοιες κατηγορίες. Και ίσως αυτό να είναι το πρώτο του μάθημα. Ο Ερμής Τρισμέγιστος δεν είναι απλώς ένας θεός, ούτε απλώς ένας άνθρωπος. Είναι ένα σημείο συνάντησης, ένα σύμβολο που γεννήθηκε εκεί όπου διαφορετικοί πολιτισμοί, γλώσσες και τρόποι σκέψης άρχισαν να συγχωνεύονται. Στον ελληνιστικό κόσμο της Αλεξάνδρειας, ο ελληνικός Ερμής συναντά τον Αιγυπτιακό Θόθ, τον θεό της γραφής, της σοφίας, της μνήμης και της μετάδοσης της γνώσης. Από αυτή τη συνάντηση δεν προκύπτει απλώς ένα νέο όνομα, αλλά μια ολόκληρη κόσμο αντίληψη. Ο Ερμής ήταν πάντα ο αγγελιοφόρος, αυτός που κινείται ανάμεσα στους κόσμους, ανάμεσα στους θεούς και τους ανθρώπους, ανάμεσα στο φανερό και το κρυφό. Ο Θόθ, από την άλλη, ήταν ο καταγραφέας της κοσμικής τάξης, αυτός που γνώριζε τους νόμους που διέπουν το σύμπαν. Όταν αυτές οι δύο μορφές συγχωνεύονται, γεννιέται κάτι πολύ περισσότερο από μια μυθολογική φιγούρα. Γεννιέται η ιδέα ότι η γνώση δεν ανήκει σε έναν κόσμο μόνο, αλλά ρέει ανάμεσα σε όλα τα επίπεδα της ύπαρξης. Το επίθετο Τρισμέγιστος σημαίνει 3 φορές μέγας. Και δεν είναι τυχαίο. Δεν αναφέρεται σε δύναμη ή εξουσία, αλλά σε εμβέλεια. Ο Ερμής θεωρείται μέγας στον κόσμο του νου, στον κόσμο της φύσης και στον κόσμο του θείου. Σκέψη, ύλη και πνεύμα. Όχι ως ξεχωριστά πεδία, αλλά ως διαφορετικές όψεις της ίδιας πραγματικότητας. Γι' αυτό και σε πολλές παραδόσεις ο Ερμής δεν παρουσιάζεται απλώς ως θεός, αλλά ως δάσκαλος της ανθρωπότητας. Κάποιοι τον θεωρούσαν τον πρώτο σοφό. Άλλοι πίστευαν ότι έζησε ως άνθρωπος και αργότερα ανυψώθηκε. Άλλοι τον ταύτισαν με προφήτες, νομοθέτες ή μεγάλους φιλοσόφους. Όλες αυτές οι εκδοχές μπορεί να μοιάζουν αντιφατικές, αλλά ίσως δεν προσπαθούν να περιγράψουν ένα βιογραφικό, αλλά κάτι πολύ πιο λεπτό. Ο Ερμής Τρισμέγιστος δεν είναι τόσο μια ιστορική φιγούρα, όσο μια λειτουργία της συνείδησης. Είναι η στιγμή που η γνώση περνά από το άγνωστο στο γνωστό, από το άμορφο στο νοητό, από το εσωτερικό στο εξωτερικό. Είναι το αρχέτυπο του μεσολαβητή, αυτού που ενώνει αντί να χωρίζει. Και ίσως γι' αυτό το όνομά του δεν χάθηκε ποτέ.
Γιατί κάθε εποχή που ο άνθρωπος αναρωτιέται ποιος είναι, πού βρίσκεται και πώς συνδέεται με κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό του, ο Ερμής επιστρέφει, όχι ως απάντηση, αλλά ως πρόσκληση να δεις πιο βαθιά, γιατί μαζί με το όνομα του Ερμή εμφανίζονται και κάποια κείμενα που δεν γράφτηκαν για να διαβαστούν επιφανειακά, αλλά για να ενεργοποιήσουν κάτι μέσα σε αυτόν που είναι έτοιμος να τα ακούσει. Όταν μιλάμε για τον ερμητισμό, δεν μιλάμε για ένα ενιαίο βιβλίο, ούτε για μια καθαρά οργανωμένη διδασκαλία. Μιλάμε για ένα σύνολο κειμένων που εμφανίζονται διάσπαρτα στον χρόνο, σαν κομμάτια ενός παζλ που δεν προορίζονταν ποτέ να συναρμολογηθούν από όλους. Τα ερμητικά κείμενα δεν γράφτηκαν για να πείσουν, ούτε για να διδάξουν με τον τρόπο που διδάσκουν τα σύγχρονα εγχειρίδια. Γράφτηκαν για να αναγνωριστούν. Το πιο γνωστό σύνολο αυτών των γραφών είναι το Corpus Hermeticum. Κείμενα σε μορφή διαλόγου, όπου ο Ερμής εμφανίζεται ως δάσκαλος και ο μαθητής συχνά ο Τάτ ή ο Ασκληπιός, ως αυτός που δεν ζητά πληροφορία αλλά κατανόηση. Οι ερωτήσεις δεν οδηγούν σε οριστικές απαντήσεις, οδηγούν σε μετατόπιση της αντίληψης, και αυτό είναι κάτι που συχνά παρεξηγείται. Τα ερμητικά κείμενα μιλούν για τον κόσμο, αλλά όχι όπως τον βλέπουμε καθημερινά. Μιλούν για έναν κόσμο νοητικό, εμψυχωμένο, ζωντανό. Έναν κόσμο όπου τίποτα δεν είναι τυχαίο και τίποτα δεν είναι αποκομμένο. Η δημιουργία δεν παρουσιάζεται ως ένα γεγονός του παρελθόντος, αλλά ως μια συνεχής διαδικασία, κάτι που συμβαίνει διαρκώς, μέσα και έξω από τον άνθρωπο. Γι' αυτό και ο λόγος τους είναι συχνά ενιγματικός. Όχι επειδή θέλουν να κρύψουν κάτι, αλλά επειδή προσπαθούν να δείξουν κάτι που δεν χωρά εύκολα στις λέξεις. Οι αντιφάσεις, οι μεταφορές, οι κυκλικές περιγραφές δεν είναι λάθη. Είναι εργαλεία. Σκοπός τους δεν είναι να σου πούν τι να πιστέψεις, αλλά να σε φέρουν σε επαφή με έναν διαφορετικό τρόπο θέασης της πραγματικότητας. Κεντρικό μοτίβο αυτών των κειμένων είναι η γνώση, όχι ως συσσόρευση πληροφοριών, αλλά ως εσωτερική αφύπνιση. Η λεγόμενη γνώσης, μια γνώση που δεν μεταδίδεται απλώς με λέξεις, αλλά προϋποθέτει μια εσωτερική ετοιμότητα. Γι' αυτό και ο ερμισμός συχνά χαρακτηρίστηκε ως εσωτερική παράδοση, όχι επειδή ήταν μυστική με την έννοια της απαγόρευσης, αλλά επειδή απαιτούσε συμμετοχή. Σε αντίθεση με φιλοσοφικά ρεύματα που αναλύουν τον κόσμο από απόσταση, τα ερμητικά κείμενα καλούν τον αναγνώστη να εμπλακεί, να δει τον εαυτό του όχι ως παρατηρητή, αλλά ως μέρος της ίδιας της δομής του κόσμου. Ο άνθρωπος δεν είναι έξω από το σύμπαν, είναι μια μικρογραφία του, και αυτό το σημείο, όσο απλό και αν ακούγεται, είναι ριζοσπαστικό. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτά τα κείμενα επηρέασαν βαθιά την αλχημία, τον νεοπλατωνισμό και αργότερα την αναγέννηση. Σε εποχές που η πίστη, η επιστήμη και η φιλοσοφία δεν είχαν ακόμη χωριστεί, ο ερμισμός λειτουργούσε σαν γέφυρα. Έδειχνε ότι η αναζήτηση της αλήθειας δεν είναι μονοδιάστατη, αλλά όλα αυτά οδηγούν σε μία θεμελιώδη ιδέα. Μία φράση που αποδίδεται στον ίδιο τον Ερμή και που έγινε η καρδιά ολόκληρης της ερμητικής σκέψης. Μία πρόταση τόσο απλή που κρύβει μέσα της έναν ολόκληρο κόσμο. Ίσως έχετε ακούσει την πιο διάσημη φράση των ερμητικών κειμένων: όπως πάνω έτσι και κάτω, όπως μέσα έτσι και έξω. Μοιάζει απλή, σχεδόν προφανής, και όμως κρύβει μέσα της έναν ολόκληρο κόσμο. Τι σημαίνει άραγε αυτή η πρόταση? Και γιατί συνέχισε να εμπνέει φιλοσόφους, μυστικούς και αλχημιστές για χιλιετίες? Σήμερα θα μιλήσουμε για το νόημα αυτής της αρχαίας σοφίας. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί θα δούμε πώς η ίδια αρχή συνδέει το μικρό κόσμο της ζωής μας με τον μακρό κόσμο του σύμπαντος και πώς μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητά μας. Η φράση αυτή μας λέει κάτι πολύ βαθύ. Ο κόσμος που βλέπουμε γύρω μας δεν είναι ξεχωριστός από εμάς. Κάθε μοτίβο στο σύμπαν,
κάθε νόμος της φύσης, κάθε κοσμική ενέργεια έχει αντανάκλαση μέσα μας και αντίστροφα το πώς σκεφτόμαστε, αισθανόμαστε και δρούμε εσωτερικά αντανακλάται έξω μας, στον κόσμο που ζούμε. Οι ερμητικοί δεν μιλούν απλώς για μεταφορές ή φιλοσοφικά σχήματα. Μιλούν για μια ολότητα όπου το πνεύμα, το σώμα και η ψυχή αλληλεπιδρούν με τον κόσμο σε κάθε κλίμακα. Ο άνθρωπος γίνεται μικρογραφία του σύμπαντος, ένας ζωντανός καθρέφτης των ομοτελειών του. Η υγεία, οι σκέψεις, οι επιθυμίες μας, ακόμη και τα όνειρά μας, δεν είναι ασύνδετα φαινόμενα. Είναι κομμάτια του ίδιου μοτίβου που εκτείνεται από το άτομο έως τα αστέρια. Αυτή η αρχή ήταν η καρδιά όλης της ερμητικής διδασκαλίας. Μέσα από αυτήν οι σοφοί της αρχαιότητας έμαθαν να διαβάζουν τη φύση και τη ζωή όχι ως μια σειρά τυχαίων γεγονότων, αλλά ως σύμβολα και ενδείξεις της βαθύτερης τάξης του κόσμου. Κάθε δράση, κάθε επιλογή, κάθε σκέψη είχε σημασία, γιατί αντιχούσε πέρα από το άτομο στο ευρύτερο σύμπαν. Και γι' αυτό η φράση «όπως πάνω, έτσι και κάτω» δεν είναι μόνο φιλοσοφικό δόγμα, είναι πρόσκληση για δράση. Είναι ένας καθρέφτης που μας καλεί να κοιτάξουμε μέσα μας και να αναγνωρίσουμε την ευθύνη μας. Ό,τι καλλιεργούμε μέσα μας, σκέψεις, συναισθήματα, αξίες, αντανακλάται έξω μας. Και αντίστροφα, παρατηρώντας τον κόσμο έξω, μπορούμε να μάθουμε για τον κόσμο μέσα μας. Αλλά πώς συνδέεται αυτή η αρχή με τη γνώση, τη σοφία και τη μυστική πρακτική? Τι έκαναν οι αρχαίοι ερμητικοί για να ζήσουν αυτή την αλήθεια στην καθημερινότητά τους? Στο επόμενο κεφάλαιο θα μιλήσουμε για την πρακτική του ερμητισμού, την τέχνη της μεταμόρφωσης από μέσα προς τα έξω. Η φιλοσοφία του ερμητισμού δεν περιοριζόταν σε θεωρητικές συζητήσεις. Οι αρχαίοι ερμητικοί ήξεραν ότι η γνώση από μόνη της δεν αρκεί, έπρεπε να γίνει βίωμα. Και αυτός ήταν ο λόγος που η διδασκαλία τους συχνά εμφανίζεται σε μορφή διαλόγου, όχι για να σε πληροφορήσει, αλλά για να σε καθοδηγήσει σε μία διαδικασία μεταμόρφωσης. Ο πυρήνας της πρακτικής ήταν η εσωτερική εργασία, η καλλιέργεια του νου, της ψυχής και του πνεύματος. Οι σκέψεις δεν ήταν απλώς αντικείμενα αναπαράστασης, ήταν σπόροι που, αν τους φροντίζεις ή τους παραμελείς, καθορίζουν την ποιότητα της πραγματικότητας σου. Κάθε πράξη, κάθε επιλογή, κάθε αίσθηση είχε σημασία, γιατί ο μικρόκοσμος του ανθρώπου αντιχούσε τον μακρόκοσμο του σύμπαντος. Οι ερμητικοί μιλούν για δύο επίπεδα γνώσης. Επιστήμη, η γνώση που αποκτάται μέσω της λογικής, της μελέτης και της παρατήρησης του κόσμου γύρω μας. Γνώσεις, η απευθείας, άμεση εμπειρία της αλήθειας, η γνώση που ξεπερνά τις λέξεις και τις έννοιες και οδηγεί σε πνευματική αφύπνιση. Στόχος τους ήταν η κάθαρση του νου και της ψυχής, ώστε ο άνθρωπος να αναγνωρίσει τη θεϊκή σπίθα μέσα του. Μέσα από την ερμητική πρακτική, η ψυχή ανέβαινε σιγά σιγά προς τον θεϊκό νου, την ενιαία συνείδηση που διαπερνά τα πάντα. Ο άνθρωπος δεν ήταν απλώς παρατηρητής του κόσμου, αλλά ενεργός δημιουργός συμμετέχοντας στην ίδια τη διαδικασία της κοσμικής τάξης. Στο επίπεδο της καθημερινότητας, η πρακτική αυτή έπαιρνε πολλές μορφές, παρατήρηση και μελέτη της φύσης, για να κατανοηθεί η αρμονία και η σύνδεση των πάντων, στοχασμός και ενδοσκόπηση για να αναγνωριστούν οι εσωτερικές σκέψεις και πεποιθήσεις. Αυτοπιθαρχία και μέτρο στη ζωή χωρίς ακραία ασκητικά μέτρα, αλλά με στόχο την εσωτερική ισορροπία. Αναγνώριση των μοτίβων και των αντιχύσεων μεταξύ μικροκοσμού και μακρόκοσμου, όπως τη φράση «όπως πάνω, έτσι και κάτω». Μέσα από αυτά ο ερμητικός αναζητούσε την ενότητα, την αρμονία ανάμεσα στον εαυτό του, τον κόσμο και το θείο. Η πρακτική δεν ήταν τελετουργική με την έννοια της μαγείας, αλλά βαθιά ψυχοπνευματική. Κάθε δράση, κάθε σκέψη, κάθε αντίληψη είχε τη δύναμη να μεταμορφώσει τον άνθρωπο και τον κόσμο γύρω του. Και αν αναρωτιέστε πώς όλα αυτά επηρέασαν την ιστορία,
Από τους Σούφι έως τους αλχημιστές της αναγέννησης, στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε την επιρροή του ερμητισμού στην παγκόσμια φιλοσοφία, τη θρησκεία και την επιστήμη, πώς οι αρχαίες αυτές ιδέες ζουν μέσα μας ακόμα και σήμερα. Ο ερμητισμός δεν έμεινε μια αφηρημένη φιλοσοφία ή μυστική πρακτική της αρχαιότητας. Οι ιδέες του ταξίδεψαν μέσα στους αιώνες και άφησαν ανεξίτηλο αποτύπωμα σε διάφορους πολιτισμούς, φιλοσόφους και θρησκευτικά κινήματα. Από την αρχαία Αίγυπτο μέχρι την Ευρώπη της αναγέννησης, η διδασκαλία του Ερμή Τρισμέγιστου έγινε πηγή σοφίας, αλλά και γέφυρα ανάμεσα σε διαφορετικές παραδόσεις. Στην αρχαιότητα, η φήμη του Ερμή και των κειμένων του είχε ξεπεράσει τα όρια της Αλεξάνδρειας. Ο Μωυσής, ο Πυθαγόρας, ο Πλάτων, όλα τα μεγάλα ονόματα φιλοσοφίας και θρησκείας συνδέθηκαν με την ερμητική παράδοση. Οι σοφοί πίστευαν ότι μέσω της μελέτης και της πρακτικής των ερμητικών κειμένων μπορούσαν να κατανοήσουν τη φύση του κόσμου και να ανέβουν πνευματικά προσεγγίζοντας την ενότητα με το Θείο. Με την εξάπλωση του Ισλάμ, η ερμητική παράδοση ενσωματώθηκε και στον αραβικό κόσμο. Ο Ερμής ταυτίστηκε με τον προφήτη Ιδρύς ή με τον Ενόχ της βίβλου και οι Σούφοι φιλόσοφοι όπως ο Ιμπν Σαμπάιν και ο Αλσουστάλη τον συμπεριέλαβαν στους δασκάλους σοφίας τους. Η γνώση του Ερμή ταξίδεψε από τη Βαγδάτη μέχρι την Ανδαλουσία, επηρεάζοντας φιλοσοφία, αστρολογία και αλχημία. Στην Ευρώπη της αναγέννησης, ο ερμητισμός γνώρισε μια αναγέννηση όταν ο Μαρσίλιο Φιτσίνο μετέφρασε το Corpus Hermeticum στα λατινικά. Ξαφνικά, οι σοφοί και οι επιστήμονες της Δυτικής Ευρώπης είχαν πρόσβαση σε ένα σώμα αρχαίας γνώσης που συνδύαζε φιλοσοφία, θρησκεία και πρακτική μεταμόρφωσης του νου. Ο Κοπέρνικος, οι αλχημιστές και οι μυστικιστές βρήκαν στο ερμητισμό μία γέφυρα ανάμεσα στη γνώση του κόσμου και στη γνώση του εαυτού. Η επιρροή του ερμητισμού δεν περιορίστηκε στη φιλοσοφία ή στη θρησκεία, επηρέασε την επιστήμη, την τέχνη και την πνευματικότητα. Η έννοια της ενότητας του μικροκόσμου και του μακροκόσμου, η ιδέα ότι ο άνθρωπος είναι καθρέφτης του σύμπαντος, έγινε κεντρική σε πολλούς διανοητές. Στα χέρια των αλχημιστών η αρχή αυτή μεταφράστηκε σε πρακτικές για τη μεταμόρφωση της ύλης αλλά και της ψυχής. Καθώς εμβαθύνουμε στον ερμητισμό, φτάνουμε σε αυτό που ίσως είναι η πιο προσωπική του όψη, την άνοδο της ψυχής. Η ψυχή, όπως λένε τα αρχαία κείμενα, είναι μνήμη. Θυμάται τον τόπο από τον οποίο προήλθε και κρατά μέσα της την αίσθηση της ενότητας με το Θείο. Κάθε στιγμή ενδοσκόπησης, κάθε αίσθηση αυτογνωσίας είναι μια υπενθύμηση αυτής της αρχαίγονης σύνδεσης. Ο ερμητισμός μας καλεί να παρατηρήσουμε τα διαφορετικά επίπεδα συνείδησης, από τα καθημερινά και συμβατικά μέχρι τα πιο εκλεπτισμένα, όπου η ψυχή αντικατοπτρίζει τη συνολική τάξη του σύμπαντος. Στα υψηλότερα αυτά επίπεδα, ο νους δεν είναι απλώς σκέψη ή λόγος, είναι καθαρή αντίληψη, η ικανότητα να βλέπεις πέρα από τα φαινόμενα και να αντιλαμβάνεσαι τη δομή που ενώνει όλα τα πράγματα. Το ταξίδι αυτό δεν είναι δόγμα, ούτε καν σύνολο κανόνων. Ο ερμητισμός είναι εσωτερική πορεία, μία διαδικασία καθαρισμού και κατανόησης. Κάθε εμπειρία, κάθε σκέψη, κάθε ενδοσκοπική στιγμή λειτουργεί ως σκαλοπάτι για την άνοδο της ψυχής. Μέσα από την πρακτική αυτή απογυμνωνόμαστε από ό,τι δεν είμαστε, αναγνωρίζοντας την ουσία μας και τη σύνδεσή μας με τον μικρόκοσμο και τον μακρόκοσμο. Η άνοδος της ψυχής είναι μια διαδικασία συνεχούς μεταμόρφωσης. Δεν σημαίνει διαφυγή από τον κόσμο, αλλά απελευθέρωση από περιορισμούς και ψευδαισθήσεις, ώστε να συναντήσουμε τον αληθινό εαυτό μας, τη σπίθα του Θείου μέσα μας. Δεν ανεβαίνεις κάπου αλλού, απογυμνώνεσαι από ό,τι δεν είσαι. Και σε αυτό το σημείο η πορεία μας προετοιμάζεται για μια βαθύτερη εξερεύνηση του πνευματικού σύμπαντος, εκεί όπου η θεωρία συναντά την πρακτική.
και η γνώση μετατρέπεται σε εμπειρία. Στην πορεία μας μέσα στον ερμητισμό, ίσως να περιμένεις ότι θα βρεις μαγικές συνταγές για ευτυχία ή παντοδυναμία. Κι όμως η αλήθεια είναι διαφορετική. Ο ερμητισμός δεν υπόσχεται τίποτα. Δεν θα σου πει πώς να ελέγξεις το σύμπαν ή πώς να κάνεις τη ζωή σου τέλεια. Αντιθέτως, σε βάζει αντιμέτωπο με τον ίδιο σου τον εαυτό, απογυμνώνει κάθε βεβαιότητα και σε καλεί να σταθείς μόνος μπροστά στη δική σου αλήθεια. Αυτό που συχνά θεωρούμε κέρδος ή επιτυχία χάνει την σημασία του εδώ. Ο ερμητισμός δεν σου υπόσχεται άνεση ή ασφάλεια. Αντί γι' αυτό σου ανοίγει τον δρόμο της εσωτερικής ειλικρίνειας και της προσωπικής αυτογνωσίας, όπου η αλήθεια μπορεί να είναι άβολη, ακόμα και τρομακτική. Η σοφία που προσφέρει δεν είναι εξωτερική ή εύκολη. Είναι ζωντανή εμπειρία, μια συνεχής διαδικασία αυτοπαρατήρησης και μεταμόρφωσης. Αντί να σου δίνει απαντήσεις για το πώς να ελέγξεις τα πάντα, σε προκαλεί να δεις καθαρά τι συμβαίνει μέσα σου. Τις φοβίες, τις αμφιβολίες, τις επιθυμίες και τις σκέψεις που συχνά αγνοείς. Κάθε βήμα στην ερμητική πρακτική είναι μία επανασύνδεση με τον εαυτό σου. Μία διαδικασία κατά την οποία αναγνωρίζεις τι είσαι και τι δεν είσαι. Και ίσως αυτό είναι το πιο τρομακτικό και πιο απελευθερωτικό πράγμα. Και μέσα σε αυτή τη σύγκρουση με την αλήθεια σου αρχίζει η πραγματική ελευθερία, όχι η υπόσχεση ευτυχίας, αλλά βαθιά, ανεξάρτητη επίγνωση του ποιος είσαι. Και όταν όλα όσα μάθαμε και εξερευνήσαμε φτάνουν σε μια σιωπηλή κορύφωση, καταλαβαίνεις κάτι απλό και βαθύ. Ο Ερμής δεν είναι έξω. Δεν είναι Θεός που περιμένει να τον βρεις σε βιβλία ή τελετουργίες. Είναι η στιγμή που καταλαβαίνεις, όταν η ψυχή σου αναγνωρίζει τη δική της καθαρή αλήθεια, όταν η συνείδηση σταματά να κυνηγά εξωτερικές βεβαιότητες και κοιτάζει μέσα. Ο δρόμος που περπατήσαμε, γεμάτος μυστικά, διδασκαλίες και εσωτερικές αναζητήσεις, δεν οδηγεί κάπου αλλού. Σε επιστρέφει, στον εαυτό σου, στον παλμό της στιγμής, στην ανάσα που συνδέει μικρό κόσμο και μακρό κόσμο, στην σιωπή όπου όλα ενώνονται, και ίσως εκεί να βρίσκεται το μόνο μυστικό. Δεν είναι κάτι που μπορείς να πάρεις ή να κατορθώσεις, είναι κάτι που απλώς αναγνωρίζεις όταν αφήνεις τα ψέματα και τις βεβαιότητες πίσω σου. Όταν επιτρέπεις στον εαυτό σου να δει αυτό που ήταν πάντα εκεί, ήσυχα και σταθερά. Ο Ερμής δεν είναι κάπου εκεί έξω, είναι η στιγμή που βλέπεις καθαρά όταν η ψυχή σου αναγνωρίζει τον εαυτό της. Ο δρόμος δεν οδηγεί πουθενά αλλού, σε επιστρέφει πάντα μέσα σου. Και ίσως αυτό να είναι το μόνο μυστικό που χρειάζεται να θυμάσαι. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.